Εγώ έπινα τσίπουρα το σιωπά, δεν ξέρω τίποτα. Τσίπουρα έπινες. Έμεινε τίποτα. Ερχόμαστε. Κανόνισε να δω τι θα δω στα πιάτα. Τι ρε. Είναι με το κέτσαπ. Το έχεις βάλει μέσα. Ωπα ρε. Εγώ έκανα αυτή και έβαλα αυτό που είχε. Πόσο θα φας σήμερα? Δεν ξέρω. Θα πιάσεις κανένα πυραγιά. Σ' άρεσε να παίζεις, Ναι. Ναι. Λοιπόν, αλλά στο βίντεο όμως που του είπαμε να γεμίσει με αυτό τα λουκάνικα, δεν ήθελε. Δεν ήθελε το... Ήθελε την ευκολία. Ήθελε Λοιπόν. στα σύγχρονα. Παλιό γκατζετάκι για να γεμίζουμε λουκάνικα. Εδώ έμπαινε το κρέας, Ο κοιμάς. ο κιμάς, ναι. Εδώ μπροστά είχε ένα χωνί, έμπαινε το έντερο. Έτσι. Συμπιεζόταν και γέμιζε και ξανά πάλι. Μηχανή και μπράτσα. Έφτιαχνες μπάλτσα σίγουρα. Και πάμε στο επόμενο. Αυτό και αν είναι gadget, Το επόμενο quiz μας είναι από τη συλλογή εδώ του Γιώργου. είναι εδώ από το μουσείο μας. Είναι περίπου του 1900 να πούμε. Αλλά δεν θα πούμε τι είναι. Έτσι. Θα σας βοηθήσουμε στη συνέχεια για να βρείτε την απάντηση. Βάλουμε μανιβέλες, Όλα με μανιβέλες. Μανιβέλα. Και ρεύματα πλήρωναν. Δεν είχαν και ρεύμα. Και ρεύμα τότε. Λοιπόν, Αλλά πολύ ωραία. είναι σημαντικό να μαθαίνει ο κόσμος τι εφήβρε ο κόσμος για να φτιάχνει αυτό που αγαπάει, αυτό που αφορούσε τη μαγειρική. Πάντα υπήρχαν εργαλεία. Πάντα υπήρχαν εργαλεία και πάντα υπήρχαν αυτοί που αγαπούσαν τη μαγειρική και μπορούσαν να Εφευρίσκουν διάφορα πράγματα. διάφορα πράγματα. Εδώ για το φαΐ γίνεται τη μάχη. Για εργαλεία δεν θα έφτιαχνα. Ο ειδικός. Μιλάει ο ειδικός. Έτσι. Και πάμε να συστηθούμε. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο αδερφός μου Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και η καλή παρέα. Γι' αυτό έχουμε παρέα εδώ πέρα το φίλο μας, τον Γιώργο τον Καραγιάννη, ο οποίος είναι σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Με μια ανάσα τάπα. Γράψαμε και μαζί ένα μικρό βιβλίο, αλλά όπως λες εσύ. Μικρό αλλά πολύ νόστιμο. Έτσι. Σαν το φίλο μου τον Αντρέα. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα έχουμε ένα μπέργκερ, το οποίο θα μπορούσα να πω ότι είναι καθαρά ελληνικό μπέργκερ, γιατί έχει να κάνει με γύρο. Αγαπημένος ο γύρος, μικρών και μεγάλων. Θα σας δείξουμε μια πολύ καλή συνταγή, εύκολη. Βέβαια το μαρινάρισμα έγινε την προηγούμενη μέρα, γι' αυτό Γιατί έτσι χρειάζεται. έτσι πρέπει, ναι. Θα σας δείξουμε όμως πλάνα και λεπτομέρειες από αυτό. Και τα υλικά και τα λοιπά. Διαδικασία. Και τώρα όμως επειδή χρειάζομαι το μικρό εδώ, Θα πάω εγώ. θα πας εσύ να δούμε τι Για θα μας τσίπουρα. φτιάξεις τώρα. Και τσίπουρα. Αν θα βρεις μεζέ, θα μου γράψεις. Προχώρα. Να πούμε πριν από αυτό, πριν να φύγω εγώ να πάω να κάνω μία προθέρμανση, να σας πούμε ότι είναι απλή συνταγή, αλλά σίγουρα πολύ νόστιμη που είναι ακόμα και για επαγγελματίες. Είναι μία επαγγελματική συνταγή. Έτσι, σαν γύρος. Με πήρε το ρόλο, αλλά θα είναι η τελευταία φορά. Τώρα θα σε δω. Και εμείς έχουμε στήσει πολλές φορές γύρο τέτοιο ατομικό με τον αδερφό εδώ πέρα και έχουμε πολλές συνταγές στο κανάλι μας μόνο με γύρο. Θα σας δείξουμε ακόμα μία σήμερα και βέβαια η σύνθεση του μπέργκερ θα είναι και μοναδική, έτσι. Που ίσως και πιο νόστιμη. Θα το δούμε. Πάντως έχουν να συναγωνιστούν εσένα. Για να δούμε. Γιατί και οι Και προηγούμενες προηγούμενες συνταγές. Σωστά, δεν το θυμόμουν. Λοιπόν, πάμε να σας δείξουμε πρώτα καταρχήν τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσουμε. Και μετά θα σας πω για τη μαρινάδα και για τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε. Εδώ πέρα έχουμε μία βάση του γύρου. Όπου ταιριάζει να μπαίνει η δικιά μας η σούβλα, εδώ υπάρχει ένα πιατάκι που το βάζουμε στη βάση. Θα καρφώσουμε τα κομμάτια του κρέατος εδώ, θα στήσουμε το γύρο και μετά θα βάλουμε αυτό και ανάλογα πόσο μεγάλη θα είναι η μπάλα θα τη συμπιέσουμε και θα βάλουμε την ασφάλεια, γιατί ο γύρος που ψήνεται οριζόντια πρέπει να είναι στρόγγυλος κανονικά και να είναι συμπιεσμένος. Θέλει πολύ πάτημα. Θέλει πάτημα, ναι. Ξεκινάμε με λιπαρό κομμάτι. Εγώ θέλω να πω πως εδώ πέρα έχουμε κρέας από κοιλιά, δηλαδή παντσέτα,
την οποία όμως μας την έφτιαξε ειδικός χασάπης με ειδικό μηχάνημα. Είναι πάρα πολύ λεπτό κομμένο, όπως θα δείτε εδώ. Είναι λεπτά κομμένο. Λοιπόν, και τι παρεμβάσεις έκανα εδώ. Αφού το έκοψα σε κομμάτια, ετοίμασα ένα ζωμό από χοιρινά κόκαλα. Στον οποίο ζωμό έβαλα μέσα αλάτι, 15 γραμμάρια θα υπολογίσετε για 1 λίτρο αλάτι, 1 λίτρο νερό. Να είναι κανονικά δηλαδή αλατισμένο. Αυτό μας ενδιαφέρει. Το έβρασα για κάνα 2 ώρο, σιγά σιγά. Και αφού το άφησα και κρύωσε τελείως για να παγώσει το όποιο λίπος υπήρχε, το οποίο το αφαίρεσα μετά, έριξα εκεί πέρα μέσα 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες ξύδι. Και μετά με αυτό το ζουμί περιέχισα τα κομμάτια για να σκεπάζονται. Δηλαδή τα σκέπασα μέχρι επάνω, τα ανακάτεψα καλά και το άφησα τα κομμάτια του κρέατος περίπου για 3 ώρες και παραπάνω να μείνουν ακόμα καλύτερα. Στη συνέχεια έβγαλα το κρέας από εκεί, το στράγγισα και ετοίμασα τα μπαχαρικά. Έβαλα 10 γραμμάρια αλάτι ανά κιλό κρέατος, εδώ έχουμε 3 κιλά γύρω. Έβαλα πάπρικα γλυκιά, τη συνταγή ακριβώς θα τη βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Έβαλα μουστάρδα σε σκόνη, αυτά για έτσι να σας δώσω και τα νούμερα, είναι από 9 γραμμάρια το καθένα για τα 3 κιλά. Έβαλα 3 γραμμάρια ρίγανη, πιπέρι φυσικά, 6 γραμμάρια και όλα αυτά τα χτύπησα σε ένα γουδί και τα πρόσθεσα στα κομμάτια του κρέατος και τα ανακάτεψα καλά. Εδώ τώρα, σε αυτό το στάδιο, μπορούμε να κόψουμε μερικά κομμάτια με το μαχαίρι, να κάνουμε ένα πρώτο ξάκρισμα. Εδώ, να μην προεξέχουν δηλαδή και κρέμονται κομμάτια και τα βάζουμε απάνω εδώ. Αφού πρόσθεσα τα μπαχαρικά με το αλάτι, μέσα σε ένα μούλτι έβαλα 2 μέτριες ντομάτες, 2 πιπεριές πράσινες και ένα μικρό κρεμμύδι και τα πολτοποίησα και πρόσθεσα τον πολτό στο κρέας και το άφησα έτσι να μαριναριστεί για 12 ώρες. Δηλαδή το έφτιαξα από την προηγούμενη μέρα για να καταλάβετε. Να βοηθήσω και εγώ τώρα εδώ πέρα. Θα μπορούσε να γίνει και πιο μεγάλη μπάλα. Το χωράει η ψισταριά μας να το ψήσει. Σε μια τέτοια σούβλα έχουμε βάλει μέχρι και 4 κιλά κρέας. Εδώ κόψαμε τα κομμάτια λίγο μικρότερα, οπότε ο γύρος μας θα γίνει πιο ελαφρύς. Λοιπόν, βάζουμε και το τελευταίο κομμάτι που είναι σαν καπάκι και εγώ συμπιέζω και ο Ανδρέας βάζει τη σφίνα εδώ. Πάμε. Αυτό. Έτοιμο. Θα μπορούσε να πάρει περισσότερο γύρω αν το κάναμε μεγαλύτερο. Παίρνει να γίνει και πιο χοντρός. Καλύτερο που βρίσκει να φτιάξουμε ένα κοντοσούπι και πιο γρήγορα. Τι χαμένο νομίζεις θα πάει. Φωτιά έβαλες και άστα μανικέν. Εγώ έπινα τσίπουρα τόση ώρα, δεν ξέρω τίποτα. Σίγουρα έπινες. Έμεινε τίποτα. Ερχόμαστε. Κανόνισε να δω τι θα δώσει στα πιάτα. Πήρα το αίμα μου πίσω. Πάμε, άστον γιατί δεν ξέρω και τι έκανε εκεί πέρα στα αλήθεια. Θα νομίζω ότι το κάνουμε και επίτηδες. Αυτό θα το... Κατά τι πάντως μπήκε. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, άντε στην υγειά μας. Γεια μας, ορίστε. Στην υγειά σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Μέχρι και αισθησιακό ποτηράκι σου βάζω εγώ και σε προσέχω και εσύ όλα εδώ τα χόρτα μου βάζεις μπροστά. Κατά τι είχε γίνει, να ξέρεις. Εντάξει. Άντε, Τις έσωσα. σας συγχωρώ. Να μοιάζω κι εγώ πιο κοντά γι' αυτό. Αμ, έτσι πες. Όχι, περιμένω αυτή την ώρα. Η ώρα του παιδιού. Η ώρα του μωρού. Μωρού. Γαλατάκι. Τι είναι τούτο. Πιπηριά. Πιπυριά. Πιπηριά είναι. Δεν είναι πιπυριά. Είναι, πιπηριά, που γράφει. Αφού έγραφε απ' έξω. Πιπηριά. Είναι ντουμάτα. Όχι, πιπηριά έγραφε. Ντουμάτα άγουρ. Άγω, ντομάτα. Μπα. Πάντως είναι καυτερό. Είναι εδώ. Θάνατος. Τραβάει τσίπουρο αυτό και ούζο. Πιπηριά είναι, αφού σκηνεύει κάτω. Ντομάτα πιπυριά. Ντομάτα Ντομάτα πιπέρο, τέλος καυτερή.
Ντομάτα καυτερή δεν υπάρχει. Οκ. Άρα είναι πιπυριά. Για ντομάτα καυτερή παρά είναι καυτερή. Χάιτε στην υγεία μας. Τραβάει ζάκι πιο πολύ. Άπαπα. Σαν αγκαία, αλλά είναι ωραία. Μην τρως πολύ καυτερό, γιατί ανοίγει πιο πολύ την όρεξη. Έτσι. Θα πάμε περισσότερο. Κοίταξε, μια μπάλα γύρω έχουμε. Είναι ικανός να βάλει όλη την μπάλα. Έχω και τα κουτοσούλια. Τα κοντοσούβλια τα έβαλα για επιδόρπιο. Άντε, γεια μας. Άντε, Αντιγεια μας. πάντα τέτοια. Καλά ψησίματα Καλά ψησίματα, Καλά παιδιά. ψήματα. και καλές τσιπουρόουζο Καταστάσεις. μεζεδοκαταστάσεις. Έτσι. Ο αδερφός σου την κοπανάει για να μην βγει. Γι' αυτό καλύτερα. Δεν θέλουμε. Μόνο Είναι ότι πίνει, τρώει και τις μυζιάδες. στο πιο μαρό μοναχή μας μένουμε. Και το ψήσιμο ξεκινάει πρώτα σε αυτή την απόσταση που βλέπετε από τα κάρβουνα και μετά θα πάμε πολύ πιο κοντά. Βλέπετε εδώ έχουμε σχεδιάσει ένα ειδικό καλάθι για κάρβουνα, για το γύρο ειδικά, και όπως βλέπετε το έχουμε κάνει και αυτάκια, παραπέτια, ούτως ώστε να ψήνεται καλά και εδώ κοντά, και στο πλάι δηλαδή. Να μην χάνει καθόλου θερμότητα, να αντανακλά από εδώ. Θέλει τουλάχιστον μισή ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω, για να κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα. Το δεύτερο κόψιμο θα έρθει περίπου 10 λεπτά μετά το πρώτο κόψιμο και θα είναι εκείνο το κυρίως. Θα μπορούσε να μπει και μια δεύτερη μπάλα γύρω από την άλλη τη μεριά και αν γινόταν πιο μεγάλη, πιο φαρδιά, γιατί υπάρχει περιθώριο να γίνει και πιο χοντρή από αυτή εδώ την μπάλα, θα ψήναμε 4 κιλά γύρω από εδώ και 4 κιλά γύρω από εκεί. Τώρα πήγαμε πολύ κοντά, σε απόσταση 4-5 εκατοστά. Βλέπετε εδώ, ο προφυλακτήρας αντανακλά για να ψηθεί και από τη μέσα μεριά. Το ίδιο συμβαίνει και από την άλλη. Και μπορούμε επίσης ταυτόχρονα, όταν θα αρχίσει να πέφτει η φωτιά, να τροφοδοτούμε από πάνω κάρβουνο που είναι πιο ψηλά από την επιφάνεια του γύρου και έτσι θα ψήνουμε για πάρα πολλές ώρες. Και δεύτερη μπάλα και τρίτη μπάλα, αρκεί να ταΐζουμε τη φωτιά. Από την άλλη μεριά θα βάλουμε και ό,τι περίσσεψε για να βγει και πιο γρήγορα για κάνα μεζεδάκι. Λοιπόν, το κοντοσούβλι του Ανδρέα είναι σχεδόν έτοιμο για να βγει και εδώ είμαστε έτοιμοι για να κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα και συμπληρώσαμε και φωτιά. Εδώ θα ήθελα να πω ότι σε αυτό το καλάθι, εάν δεν θέλουμε να ψήσουμε και από την απέναντι πλευρά, υπάρχει ειδική λαμαρίνα που μπαίνει εδώ και απομονώνει αυτό το σημείο και έτσι όλη η ένταση πάει προς τα εδώ. Και μετά, αφού κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα, θα φέρουμε τη φωτιά ακόμα πιο κοντά. Λοιπόν, έτοιμο το παίρνω και πάω για το Αν ξάκρισμα. αργήσει λίγο ακόμα, ντύρλα θα γίνουμε. Είναι τώρα τι έχουμε γίνει. Α, ήρθε. Γελάτε, εντάξει. Κοίτα, μετά θα του στήσουμε τον μπέργκερ, τώρα δεν είναι για μπέργκερ. Μετά, Ναι, τι κάνουμε τώρα. τώρα Μας περιμένετε. το έφερες να το δούμε. Τώρα περιμένετε. Όμορφος Λοιπόν, είναι. κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα, το λιπαρό κομμάτι του γύρου. Άμα αυτό είναι το πιο νόστιμο. Κοροϊδεύεις. Ναι. Θα σου πω τώρα Είναι σε το πιο λίγο. νόστιμο. Επειδή το ξέρω, θα σου πω. Και πού πας εσύ. Σκαμπαρέ. Δεν θες βοήθεια. Κατάλαβα. Τι βοήθεια θα προσφέρεις εσύ. Εγώ τι θα κάνω, θα φυλάω τα ούζα. Λοιπόν, αυτό με μια καλή μουστάρδα. Για κάτσε όμως λίγο ρε κουμπάρα έχει πριν αυτή να τη βάλεις την γεύση. πισταδίτσα να δω κάτι εγώ. Α, αυτά. Κοίτα να δεις. Κάνε να δω κάτι ρε. Κόψει. Κάνε δουλειά, για κάνε. Ωραία το κόβεις. Κοίτα. το κόβω καλά τουλάχιστον. Κοίτα, τα υπόλοιπα θα τα κάνουμε μέσα να καθίσει. Καταλαβαίνετε παιδιά τώρα τι Λοιπόν. γίνεται. Λοιπόν, Για εγώ- κόψε. εγώ το Α, ανακατεύω έτσι εδώ. τώρα τον έκανες πολύ όμορφο. Ε? Κόψεις και λίγο από εδώ πάνω το ωραίο αυτό. Για τα γιάς και εσύ κολώσεις. Άμα πια. Πω πω. Καλά του κάτι άλλο, Άστο. Πω πω. Μιλάμε για πήγαινε βάλτε στη φωτιά ρε Γερομά. Θα υπάρχει.
Βάλω στους φωτιαλές. Βάλτε και κάτι εκεί Για του πήγαινε, ξαναφέρεις βάλτε, περίπου. Πήγαινε, βάλ το εσύ στη φωτιά, εμείς περιμένουμε. Ρίξουμε λίγο μέσα. Εμείς περιμένουμε. Μήπως θέλετε να περιμένω κι όλα να το βλέπω πώς θα πάει. Ναι, τι θέλουμε. Δεν τρέπεστε λίγο. Πάω. Από εκεί. Από εκεί. Ό,τι πείτε. Για κουμπάρι. Πάει το κουμπάρι. Από πού είμαστε κουμπάρι δεν ξέρω. Μήπως γίνουμε στο μέλλον δεν ξέρω. Όπως πάει. Άσε και λίγο του καρτάζει, θα φάμε κάτι μετά να ξέρεις. Δεν μας φέρει άλλο. Φτιάχνω. Ξέχασα Α, τα τενεράκια Άλλα, να άλλα. από μόνος μου. Καθίστε παιδιά και φάτε το γύρο εσείς. που εδώ είναι το ξύλο, Έλα, θα γεμίσει αυτό, δεν κάνει. Κάνω εγώ τέτοια λάθη τώρα. Θα καείς. Στη σαλατούλα. Δεν καίγω, μην φοβάσαι. Είμαι κι εγώ εκπαιδευμένος. Γιώργο, ποιο μου κάνει τσιπράκι εδώ. Είναι σαν άλλο δάγκωμα αυτό, Είναι Άλλο πιο μικρό δάγκωμα. το κομμάτι και με την περιστροφή Και το άλλο έχουμε στρατή. πάρα πολύ ζουμερό Εδώ. και πάρα πολύ νόστιμο. Το πήρες Τα γόρια να πάρω τα και πιο νέα τα παιδιά Τι είναι, είναι με το κέτσαπ. το έχεις όλο μέσα. Ωπα ρε. που ήμασταν. Πάμε. Λίγο όχι εδώ. Τώρα που έχουμε ξακρίσει και ο γύρος μας έχει ψηθεί και σε πιο πολύ βάθος, πάμε πάρα πολύ κοντά. Σχεδόν ακουμπάει. Τώρα αυτό είναι το κυρίως κόψιμο που θα κάνουμε. Και ώσπου να ψηθεί καλά ο γύρος, μπορούμε να βάλουμε μια μικρούλα σχάρα εδώ πέρα πάνω και να ψήσουμε και 2 ψωμάκια του μπέργκερ. Αυτό είναι περίπου το χρώμα που θέλουμε. Σε 5 λεπτάκια το βγάζουμε και πάμε μέσα να στήσουμε τα μπέργκερ μας. Πολύ χρήσιμο εξάρτημα για να φτιάξετε τις συνταγές που βρίσκονται μέσα σε ένα βιβλίο του Γιώργου του Καραγιάννη. Λοιπόν, αυτό είναι το χρώμα που θέλουμε να έχουμε εδώ στο γύρο μας. Βλέπετε. Λοιπόν, τώρα πριν ξεκινήσω το κόψιμο, να πάρει λίγο θερμοκρασία, θα κάνουμε μια μίξη εδώ πέρα σε ίσες ποσότητες κέτσαπ με Ναι. Σωστά. μουστάρδα. Περίπου ίσα ποσότητα θα υπολογίσετε. Αυτό. Μου επιτρέπεις. Όχι, δεν σου επιτρέπω καθόλου. Για Εδώ, πάμε. κόβουμε. Για πάμε. Στην ώρα σου, όταν θα έρθει η ώρα σου να φτιάξεις το μπεργκεράκι, βάλει όσο θες. Θα βάλω, ξέρω πώς θα βάλω. Έτσι, πράγμα. Α, έτσι. Αυτά. Στάζει νοστιμιά. Αυτό. Κοίτα. Δώσ' το ρε. Κοίτα να δεις, κοίτα να δεις. Θα σε σφάξει με το μαχαίρι. Κρατήσου λίγο. Φάγαμε τόσο. Πω, πω. Δεν χορτάει με τίποτα αυτό το παιδί. Είναι τέλειος συνδέσμος, πολύ καλή γεύση. Όλα τα παιδάκια, σε όλα τα παιδάκια να ξέρεις αρέσει το κέτσαπ. Ναι. Λοιπόν, Είναι όντως νόστιμο. σε αυτό το στάδιο το πάμε για να το βάλουμε εκεί στη φωτιά, να ξαναψηθεί. Αλλά εγώ δεν θα κάνω αυτό το λάθος αυτή τη φορά. Και βάζει που πήγε. Κατάλαβες καλά. Θα το πάω και μετά. Εγώ. Δεν πειράζει. Και μετά από λίγο το ίδιο πράγμα είναι. Έτσι. Το μίξ εδώ του φίλου μου του Αντρέα. Θα έχεις γυρίσει τώρα. Μάλλον θα τα είχαμε πάει. Τι θα βρίσκα άμα θα γύρναγα, δεν ξέρω. Το γύρο μας. Έτσι. Μπόλικο. Θέλω και μπόλικο κρέμι εδώ μάιδανο. Πάλι Έτσι, δύο θα έφυγες. σε Δεν φτιάξω. φταίω εγώ που μένεις νηστικός, να ξέρεις. Άλλη φορά θα βάζει 3. Καλά. Αυτό θα το φάγω. Εγώ έκανα αυτή και έβαλα αυτό που είχε. Ποιος άλλο. Θα μας περάσουν από λογοκρισία. Μακακία τέλος πάντων. Πες το πιο πολιτισμένο ρε παιδί μου. Λοιπόν, πάμε. Πολιτισμός. Κρεμμυδάκι με μαϊντανό. Τα κλασικά. Έτσι μπράβο. Τα κλασικά. Δεν το κοιτάς καθόλου μικρή. Έχει βλέπω πώς το Να κοιτάς. πάω αυτό. Σου λέω, ρε παιδί. Το έχω εδώ, άστο. Το έχει κεντράρει ρε. Μάνα πέρα μας έχουμε- έλεγε να προσέξεις το μικρό να κανόνιζε. Άρα μάνα. Άρε μάνα. Και που να ξέρεις. Δεν ξεχνάω. Λοιπόν, Άρε, μάνα. εδώ πέρα έχουμε μία σως γιαουρτιού Μπράβο. όπου Για πες. έχουμε βάλει 250 γραμμάρια γιαουρτάκι στραγγιστό. Έχουμε ψήσει μια μελιτζάνα ολόκληρη στα κάρβουνα και μετά βάλαμε 2 σκυλίδες σκόρδο, 20 ml ξύδι, 30 ml ελαιόλαδο, μισό γραμμάριο αλάτι, μισό γραμμάριο λευκό πιπέρι, λίγο σέλινο,
χτυπήσαμε μαζί στο blender όλα τα υλικά εκτός από το γιαούρτι και μετά τα ανακατέψαμε μαζί με το γιαούρτι και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα τώρα εδώ. Μισό, με το καποκόζεις, επειδή εγώ θέλω λίγο έξτρα γεύση από μουστάρδα και λίγο κέτσαπ. Κοίτα να δεις. Έτσι, λίγο. Εμένα, παιδιά, δεν ξέρω, σας εμένα είναι ό,τι το καλύτερο. Άντε Μου τώρα. αρέσει πάρα πολύ Πάμε. γευστικά. Άντε για να μας αφήσεις ήσυχους. Άιντε, χτύπα το. Ωραία, Παναγία. Έμεινα νηστικός. Ε, Έμεινα νηστικός. Θα σου φτιάξω τώρα. Πάρε ακόμα. Ευχαριστώ πολύ. Πω. Πόσο θα φας σήμερα? Δεν ξέρω. Λοιπόν, άντε κάνει τώρα, είναι και για μένα. Άντε, ναι. Για πάρεις. Κάνει ένα ακόμα. Λοιπόν, Κέτσα μουστάρδα. έτσι. Βάλει όσο χρειάζεται εμένα. Θα σου βάλω πολύ. Έτσι, είσαι μια απαλή στρώση θέλω εγώ. Έτσι, ωραία. Ναι, έτσι, μπράβο. Πάει. Το γύρο μας. Αυτός είναι της υπορβουλίας, τα θέλει όλα μπόλικα. Παίρνεις τώρα. Τι να τον κάνω. Τι να τον Φτάνει κάνω. μέχρι εκεί, φτάνει. Άντε, φτάνει να μην και για μένα τίποτα. Κρεμμυδάκι. Κρυμμυδάκι. Το κλασικό. Φτάνει. Ντοματούλα. Αυτά. Κλασική και αυτή. Κράτα το. Κρατάω εγώ, έλα. Μια απαλή στρώση, έτσι. Αυτό φτάνει. Απλούσια το. Α, αυτό. Έλα. Χαλάκι σου. Έτσι, μπράβο. Καλή σας Να όρεξη. μπορούμε και να το δαγκώνουμε κιόλας. Καλή μόνο από μένα. Να μόνο από σένα. Μια έφαγες λίγο πριν. Δεν έμπερες. Θα φάω εγώ την επόμενη. Δες την επόμενη. Τέλειος συνδυασμός. Πράγματι. Λοιπόν, πολύ καλή η πίτα με το γύρο, αλλά ο γύρος σε μπέργκερ είναι το κάτι άλλο. Πράγματι. Τέλειο. Παιδιά, ξεχάσαμε κάτι. Μπερέ. Τι άλλο. Θα πιάσεις καν πυραγιά. Δεν πιάμε πολύ. Πιάσεις καν πυραγιά. Θες μπυρίτσα? Ναι. Θα πιούμε μετά τις μπυρίτσες. Πρώτα θα φάμε και μετά οι μπύρες. Άντε. Λοιπόν, καλά ψησίματα σε όλους. Εμείς έχουμε δρόμο ακόμα εδώ, να πελικίσουμε όλο αυτό και να πιούμε και τις μπυρίτσες μας. Καλά Γεια σας. ψησίματα με πολύ καλή παρέα πάντα. Καλά ψησίματα.